Πάμε να συνδεθούμε κατευθείαν με Αθήνα, γιατί αυτή η εκπομπή, είπαμε, θα σας κάνει και εκπλήξεις. Και οι εκπλήξεις είναι μοναδικές. Πάμε κατευθείαν να συνδεθώ με Viber, γιατί πιάσαμε τώρα στα πράσα, να το πω, εν ώρα κίνησης, γιατί πάνε να κάνουν πρόβα. Το αγαπημένο ζευγάρι του Just the Two of Us, Μαρία Καρλάκη, Γιάννης Καπετάνιος. Για να δω πού είναι αυτοί οι δύο φίλοι μου. Καλησπέρα! Τι κάνετε, τι κάνετε, Γιάννη μου, Μαρία μου. Καλά είμαστε εδώ. Είμαι η οδηγός του κύριου Καπετάνιου, όπως βλέπετε. Ναι, ναι, ναι. Τον έχει σαν βασιλιά τον έχει τον Γιάννη τον Καπετάνιο. Πασά στα Γιάννενα. Πασά όμως στο Just the Two of Us. Γεια σου φίλε Μπάμπη. Γιάννη μου, άρχοντά μου. Λοιπόν, είστε το αγαπημένο ζευγάρι του Just the Two of Us. Να ξέρετε, η Βόρεια Ελλάδα στηρίζει Καρλάκη Καπετάνιο. Και μετά το χαμό που κάνατε με το Μακαρένα, που ο Γιάννης εκεί έκανε το χαμό, νομίζω ότι αγαπηθήκατε άλλο τόσο. Ναι, το ξεκίνησε με το Μάμι. Το Μάμι το σουξέ μας είναι. Το σουξέ μας είναι το Μάμι, ναι. Το Μάμι, ναι, έγινε χαμός με αυτό. Με το Μοχίτο, αυτό με το Μοχίτο. Με το Μοχίτο, χαμός έγινε και με αυτό. Και αυτό με το Γιάννη, πώς το έβαλε δηλαδή το φίλο μας τώρα μέσα στο στίχο. Ναι, πώς το έκανε αυτό τώρα, Καπετάνιος, αυτά είναι μάνα. Αν μπορείς, Μαρία μου, λίγο σταθερό το κινητό, γιατί σας βλέπουμε λίγο... Είναι λίγο δύσκολο, είμαι. Ναι. Συγγνώμη τώρα για αυτό που περνάτε, αλλά... Εγώ πάντως έχω αγκαλιά σε ένα κάθισμα και είμαι σταθερός. Εσύ είσαι μοναδικός, δεν το συζητάμε. Αν μπορεί το κοινό να κάνει λίγο 2 λεπτά για υπομονή, κάπου θα σταματήσω. Θα την κάνει την υπομονή, γιατί είστε αγαπημένα πρόσωπα. Έχει πάρα πολύ κίνηση, ακόμα και στην Αττική Οδό τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Είμαστε καθοδό να κάνουμε την πρόβα μας για το Σάββατο. Τι τραγούδι έχουμε? Το μπουμ αυτή την εβδομάδα. Α, το μπουμ της Σαμπρίνα. Ναι, ναι. Εντάξει, εγώ νομίζω θα είστε... Θα γίνει πάντα μεγάλη έκρηξη. Μπουμ. Πώς δέσατε τώρα, Μαρία μου, τι έχεις να πεις για τον Γιάννη τον Καπετάνιο και μετά ο Γιάννης για τη Μαρία αντίστοιχα? Καταρχάς τον λατρεύω σαν άνθρωπο, σαν ψυχοσύνθεση, σαν μυαλό. Είναι τρομακτικά τεράστια έξυπνος και είναι τόσο ταπεινός και τόσο, ξέρεις, δεν είναι ούτε ψώνιο ούτε... Είναι άνθρωπος... Με αλφα κεφαλαίο και σπανίζουν πια οι άνθρωποι. Εγώ, επειδή το γνωρίζω τον Γιάννη χρόνια μαζί με το κοινό μας φίλο, τον Γιάννη τον Κεραμιδόπουλο, το συνεργάτη μου, τόσο απλός άνθρωπος σαν τον Γιάννη Καπετάνιο, ειλικρινά δεν έχω γνωρίσει τη Showbiz, στο Star System. Εγώ είμαι πάρα πολύ τυχερή που είμαι με τον Γιάννη τον Καπετάνιο. Πραγματικά, συγγνώμη, παίρνω πάρα πολλά μαθήματα. Κάθε δευτερόλεπτο μπορώ να πω παίρνω μαθήματα. Και περνάω υπέροχα. Δηλαδή, ξέρεις, επειδή είναι και κάποιες στιγμές που δεν είμαστε και καλά, ο Γιάννης με στηρίζει και μου δίνει κουράγιο και δύναμη. Δεν ξέρω, μου τον έστειλε ο Θεός. Εγώ αυτό εννοείται αυτό. Αυτό το λέω με όλη μου την καρδιά μου. Τον έχει στείλει. Εννοείται. Να μας πει και ο Γιάννης τι έχει να πει για τη Μαρία την Καρλάκη. Εμείς παράλληλα βλέπουμε και πλάνα από το Just the Two of Us από την τελευταία σας εμφάνιση. Α, ωραία, το κούμπο. Μία κουβέντα θα πω. Με τη Μαρία γνωριστήκαμε τώρα, αλλά είναι σαν να τη γνωρίζω χρόνια. Είναι πολύ καλό παιδί. Δέσαμε αμέσως. Είχα ακούσει βέβαια ότι είναι πολύ καλό παιδί, ότι είναι εξαιρετικός άνθρωπος, αλλά ένιωσα σαν να τη γνωρίζω χρόνια. Και αυτό είναι που τα λέει όλα. Επίσης αυτό έχουμε να πούμε για το μαράκι μας, ότι είναι τόσο απλό παιδί και τόσο καλή καλλιτέχνης, που ειλικρινά respect και για τη Μαρία την Καρλάκη. Εγώ νομίζω γύρισε ο Τέτζερης και βρήκε το καπάκι. Είστε δίδυμο φωτιά. Και πιστεύω κιόλας αυτά που λένε έτσι, αυτά που με λέει ο κόσμος έξω που βλέπω και μιλάμε για το Just the Two of Us, που είναι μια μεγάλη παραγωγή του Κουκλώνη, νομίζω ότι θα είστε και μέσα στη τριάδα των καλών ζευγαριών στο τελικό. Δηλαδή θα πάτε σίγουρα τελικό. Όσο μακριά πάμε, τόσο καλό θα είναι. Εντάξει. Α9, να πούμε να ψηφίσει ο κόσμος 54777. Κάθε Σάββατο όταν ξεκινάει το Just the Two of Us.
Και όσο μας ψηφίζουν θα μείνουμε, Πάμπλου. Εννοείται αυτό. Εγώ θέλω να μάθω όμως λίγο και τώρα και πράγματα και backstage. Τώρα θα σε χαιρετήσουμε γιατί πρέπει να κατέβουμε για πρόβα. Α, τρέχετε κατευθείαν εσείς. Ναι, ναι, φτάσαμε. Καλέ... και πρέπει να φύγουμε. Εγώ μία... Αλλά επειδή σε αγαπάμε πολύ, το κάναμε γιατί θέλαμε να σε ακούσουμε, να σε δούμε και εσένα και το κοινό σου. Το κάναμε λίγο... Εγώ θέλω από μια γρήγορη ερώτηση. Χίπο Βρύχιος, νέο τραγούδι, Μαρία Καρλάκη έβγαλε το παιδικό κομμάτι. Που... Το μιάου, ρε γατούλα, είσαι τόσο όμορφούλα. Τι έχεις κάνει πανικό και με αυτό. Ευχαριστούμε. Είναι να πούμε στο top 5. Σε δύο μέρες, τι μέρα έχουμε, πέμπτη. Τέταρτη μέρα κυκλοφορίας του μπήκε στο top 5 των παιδικών τραγουδιών. Βλέπουμε σήμερα και το κλιπάκι εμείς παράλληλα αυτό. Το ακούμε σαν μουσικό χαλί από κάτω, να ξέρεις. Ευχαριστώ πάρα τέλεια πολύ. Πράγματα. Και ήταν θέλ... κάτι το οποίο το ήθελα πάρα πολύ, γιατί θέλω να μπω και σε αυτόν τον χώρο με το voice over και με όλα αυτά. Οπότε χάρηκα πάρα πολύ και το έκανα με όλη μου την καρδιά. Και τέλος θέλω να ρωτήσω τον Γιάννη τον Καπετάνιο για την ευκαιρία, γιατί έκανε stand-up comedy στη Γερμανία και έκανε χαμός με τη θεατρική παράσταση εκεί που πήγαν και κάνανε. Και να μας πει τα νέα του στα γρήγορα, τι άλλο κάνει αυτόν τον καιρό πέρα από το Just. Τώρα είναι ακόμα νωρίς. Μετά το Πάσχα κάτι θα κάνουμε για καλοκαίρι. Κάνατε... light κατάσταση. Light. Ωραία. Λοιπόν, καλή επιτυχία να έχετε. Φιλάκια. Καλή επιτυχία να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε για την τιμή. Να είστε καλά, να είστε καλά.